Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Θεοδόρα Κωνστανταροπούλου και πάω στο 3ο Δημοτικό Σχολείο Παραλίας στην 6η Δημοτικού. Σας παρουσιάζω τον κύριο Ηλία Κοτσόπουλο, Διευθυντή του 39ου Δημοτικού Σχολείου Πατρών, που θα μας παρουσιάσει την εμπειρία του με τους κοινωνικούς λειτουργούς εν τάξη από τη μεριά του δασκάλου. Λίγο δύσκολη θέση του τελευταίου ομιλητή, ειδικά μετά από τόσα ενδιαφέροντα πράγματα. Δεν θα τα καταφέρω να τραβήξω την προσοχή σας, τουλάχιστον δεν θα εκμεταλλευτώ την ανοχή σας. Να κάνουμε πρώτα μία απαραίτητη διόρθωση. Το έργο που έγινε στο διαδίκτυο από το σχολείο το δικό μας δεν ήταν έργο δικό μου, όπως αναφέρθηκε, ήταν έργο δύο δασκάλων του σχολείου μας, της Ράνιας της Φίκα και της Κατερίνας της Γούρου, τις οποίες και ευχαριστούμε. Ζήσαμε πραγματικά μια εξαιρετική εμπειρία όλες αυτές τις μέρες που συνεργαστήκαμε με αυτούς τους ανθρώπους και αυτές τις ομάδες των εθελοντών, που όχι μόνο εθελοντικά δεν εργάστηκαν, αλλά μάλλον με επαγγελματισμό αξιοζήλευτο. Και μόνο θετικά έχω να αποκομίσω από αυτή τη διαδικασία και αυτή τη δράση. Να πω με συντομία ότι οι τρεις αυτοί καλοί άνθρωποι, οι φίλοι και συνεργάτες μεταξύ τους, η Κανέλα Κοντονίου, η Ελένη Περικλέους και ο Δημήτρης Θεοδωρόπουλος, το 2011 επιμορφώθηκαν σε ένα πρόγραμμα του Πανεπιστημίου Αθηνών πάνω σε θέματα αντιμετώπισης του εθισμού στο διαδίκτυο. Λόγω αυτής της διαδικασίας επιμόρφωσης τους μπήκε μια ιδέα να δημιουργήσουν αυτή την ομάδα των κοινωνικών λειτουργών εν τάξη. Και έγιναν πραγματικά κοινωνική λειτουργία εν δράση διαρκή. Την επόμενη χρονιά, το 2011-2012, προγραμμάτισαν παρεμβάσεις σε διάφορα σχολεία. Έβαλαν στη διαδικασία και εθελοντές κοινωνικούς λειτουργούς και άλλους οι οποίοι μπορούν να εργάζονται στο δημόσιο, αλλά δεν νιώθουν δημόσιοι υπάλληλοι, με την κακή έννοια, και άλλοι οι οποίοι είναι φοιτητές, αλλά νιώθουν ότι είναι έτοιμοι και όριμοι να προσφέρουν στην κοινωνία, και πολλοί άλλοι. Το 2012-2013 έγινε επανάληψη αυτής της δράσης στα σχολεία αυτά, ενώ στο 2013-2014 έγινε επέκταση αυτής της δράσης στα σχολεία στα οποία είδατε σήμερα. Η όλη παρέμβαση ήταν καθαρά θεμελιωμένη σε παιδαγωγικές αρχές, αξιοζήλευτη ο σχεδιασμός της όλης διαδικασίας και η εκτέλεσή της. Παρατηρήσαμε η εκπαιδευτική μια άρτια οργάνωση, βασισμένη πάνω σε παιδαγωγική βάση. Ξεκίνησε ο σχεδιασμός, ακολουθεί η υλοποίηση, σε κάθε φάση της έχουμε την αξιολόγηση, την ανατροφοδότηση όπως λέμε η εκπαιδευτική, και ακολουθεί να κλείσει ο κύκλος με τον επανασχεδιασμό, την επαναυλοποίηση και ούτω καθεξής. Το θέμα που πραγματεύτηκαν ήταν οι οικογενειακές σχέσεις και διαδίκτυο. Και ήταν πολύ έξυπνα τοποθετημένο αυτό, διότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε ένα σύμπτωμα που είναι ο εθισμός στο διαδίκτυο αν δεν δούμε ποιες είναι οι αιτίες του συμπτώματος. Αν υφίστανται προβληματικές οικογενειακές σχέσεις, συνήθως καταλήγουν και βρίσκουν τα παιδιά μας ή κάποιοι μεγαλύτεροι διέξοδο στον εθισμό του διαδικτύου. Ομάδα στόχου και παρέμβασης δεν ήταν μόνο τα παιδιά, ήταν και οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά και οι γονείς. Άρα μιλάμε για μια ολιστική προσέγγιση, για μια ολοκληρωμένη παρέμβαση στον κύκλο αυτό, στο τρίγωνο εκπαιδευτικοί, γονείς, μαθητές. Ο σχεδιασμός ήταν με την διαδικασία του project, υψηλού επίπεδου πραγματικά, βασισμένο όπως είπαμε σε παιδαγωγικές αρχές, με τη δημιουργία κατάλληλου παιδαγωγικού υλικού, πρωτότυπου που κατασκεύασαν οι ίδιοι, οι εθελοντές και οι κοινωνικοί λειτουργοί, προσαρμοσμένο πάντα στις ανάγκες των μαθητών. Για τους μικρούς άλλα, για τους μεγάλους άλλα. Διακρινόταν από τη διαδραστικότητα, τη φιλικότητα, περιλάμβανε παιχνίδι ρόλων, θεατρικό παιχνίδι, δραματοποίηση, όλα σε παιχνιώδη μορφή. Περιείχε την ενεργητική συμμετοχή μαθητών εκπαιδευτικών γονέων, είχε δηλαδή ενεργητικές τακτικές προκειμένου να ενεργοποιήσει τους μαθητές σε αυτή τη διαδικασία. Έκαναν παντομήμα και αξιοποίησαν στο μέγιστο τη δύναμη της ομάδας. Ήταν βασισμένο στις αρχές της ομαδοκεντρικής διδασκαλίας, που εμείς οι εκπαιδευτικοί ξέρουμε καλύτερα στα χαρτιά και εφαρμόζουμε στην πράξη. Σε ό,τι αφορά την υλοποίηση, ήταν η εξαιρετική ακρίβεια και στον χρόνο που έφτασαν, και στον χρόνο που έστησαν το υλικό τους, και στον χρόνο που ξεκίνησαν και στον χρόνο που τελείωσαν. Διότι μια τέτοια δράση ολοήμερη σε κάθε σχολείο δεν μπορεί παρά
να σου ξεφύγει πολύ εύκολα αν τυχόν δεν ξέρεις τι θέλεις να κάνεις και δεν είσαι αποφασισμένος να το κάνεις ακριβώς τον τρόπο που πρέπει. Το σύνθημα «Ξέρω τι θέλω να πετύχω και πώς θα το πετύχω» κυριαρχούσε παντού. Με επαγγελματισμό, σοβαρότητα, αλλά και με κέφι που δεν κούρασε ούτε παιδιά, ούτε εκπαιδευτικούς, ούτε γονείς. Έκαναν κατασκευές, ζωγραφικές, τοιχογραφίες, κουκλοθέατρο, έκαναν σενάρια, έκαναν και ταινία, την οποία δεν παρακολουθήσατε σήμερα, την παρακολουθήσαμε εμείς. 4 βήματα κάθε φορά στην προσέγγιση της όλης διαδικασίας. Το πρώτο βήμα ήταν η ανάδειξη και η αναδόμηση της προϋπάρχουσας γνώσης. Δηλαδή, πολύ απλά, ανίχνευαν το υλικό που είχαν μπροστά τους. Τι εικόνα είχαν οι μαθητές για το διαδίκτυο, το αναδείκνυαν αυτό. Γιατί αν λοιπόν δεν ξέρεις σε τι υλικό μιλάς, τότε είναι σίγουρο ότι βρίσκεσαι σε λάθος δρόμο. Αποδόμησαν στερεότυπα. Πολλοί από τους μαθητές μας πίστευαν, και πολλοί γονείς περισσότερο, ότι το διαδίκτυο είναι κάτι τρομερό και φοβερό, το οποίο δεν πρέπει να το αγγίζει κανένας. Ότι είναι περίπου αμάρτημα το να ασχολείται κανένας με τις νέες τεχνολογίες. Ότι είναι κάτι φοβερό και τρομερό και άλλα τέτοια πράγματα. Ή από την άλλη μεριά, άλλο στερεότυπο κακό, ότι το διαδίκτυο είναι δια πάσα νόσων. Όταν το παιδί μας δημιουργεί ένα πρόβλημα, μπορεί να πάρει το λάπτοπ, το τάμπλετ τώρα, το κινητό, να παίζει με τις ώρες. Αρκεί να μας αφήσει εμάς ήσυχους. Αυτές λοιπόν οι προϋπάρχουσες γνώσεις που περιείχαν τέτοιου στερεότυπα χρειάστηκαν να αποδομηθούν. Προκειμένου να οικοδομηθεί η νέα γνώση, και αφού η νέα γνώση έγινε στέρεα, έγινε επέκτασή της, έγινε παραπέρα γνώση, έγινε αποδοχή της. Και αυτό δημιουργεί αλλαγή στάσης και συμπεριφοράς. Και στο τέλος, με τα ερωτηματολόγια, διερευνούσαν τις στάσεις και τις συμπεριφορές. Αλλά ανήσυχοι όντες είπαν ότι θα ξαναγυρίσουν, περίπου μας απείλησαν σε 3 χρόνια, να δουν τι από αυτά θυμόμαστε. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι οι άνθρωποι δουλεύουν συστηματικά και επαγγελματικά. Μετά από χρόνια, αφού εμάς μας έβαλαν την ιδέα να βλέπουμε λίγο διαφορετικά το θέμα του διαδίκτυου, γιατί ξέρετε κάτι, οι εκπαιδευτικοί έχουν γνώση, αλλά πολλές φορές οι μέριμνες του βίου, τα 1002 προβλήματα που αντιμετωπίζουμε καθημερινά, μας κάνουν να ξεχνάμε ένα πολύ σοβαρό κομμάτι. Αυτό της αλματόδους εισαγωγής της τεχνολογίας μέσα στα σπίτια, στις τσέπες μας πλέον. Το διαδίκτυο είναι στην τσέπη μας, ανά πάσα στιγμή. Άρα λοιπόν μας ενεργοποίησαν και εμάς και θα δουλέψουμε αυτά τα χρόνια και μετά από 3 χρόνια θα δούμε τι καταφέραμε. Αν έχουμε κάνει κάτι, αν χτίσαμε σωστά. Θα επεκτείνουμε τη γνώση λοιπόν, θα δημιουργήσουμε πολλαπλασιαστές. Και στο τέλος πάντα από κάθε διαδικασία ερχόταν η αξιολόγηση, μια διαρκής αξιολόγηση με ποσοτικούς και ποιοτικούς δείκτες. Στο τέλος, επανασχεδιασμός, επανυλοποίηση και ούτε καθεξής. Κάτι όμως που εγώ ως άνθρωπος και ως εκπαιδευτικός είδα ότι ήταν εξαιρετικά σημαντικό στην όλη διαδικασία, είναι ότι ενεργοποίησαν πάρα πολύ κόσμο ο οποίος έβγαλε τον καλύτερο εαυτό του προκειμένου να προσφέρει εθελοντικά σε μια διαδικασία ενδιαφέρουσα. Ξεκίνησαν λοιπόν 3 κοινωνικοί λειτουργοί, βρήκαν και άλλους κοινωνικούς λειτουργούς εθελοντές, βρήκαν και φοιτητές, ενεργοποίησαν το Γραφείο Υποστήριξης του Πολίτη του Νοσοκομείου Άγιος Ανδρέας, ενεργοποίησαν τις 2 αντιδημαρχίες, την Αντιδημαρχία Παιδείας και την Αντιδημαρχία Εθελοντισμού, στις οποίες προείστανται και εκπαιδευτικοί, ενεργοποίησαν και τα σχολεία, ανάδειξαν τον εθελοντισμό, έδωσαν νόημα και άρχισαμε να βλέπουμε δευτερογενείς ωφέλειες από την όλη διαδικασία, που δεν έχουν να κάνουν με το διαδίκτυο, έχουν να κάνουν με τη ίδια μας τη ζωή. Εθελοντισμός, κοινωνική αλληλεγγύη, έμφαση στην ψυχική υγεία. Αυτό λοιπόν ήταν το σημαντικότερο για μένα. Ότι άρχισαν να δημιουργούν πρότυπα. Ότι φοιτητές πριν τελειώσουν ακόμα και βγουν στην αγορά εργασίας, άρχισαν να βρίσκουν χαρά και ευχαρίστηση με το να προσφέρουν εθελοντικά. Τώρα που βρισκόμαστε σε αυτή την κοινωνία της κρίσης και της απομόνωσης, κάποιοι άνθρωποι δεν κλείνονται στο σπίτι τους, δεν σκέφτηκαν τόσο μας πληρώνουμε, τόσο κάνουμε, αλλά βγήκαν μπροστά και ανέλαβαν με χαρά να φέρουν εις πέρας μια τέτοια είδους δράση. Έφτιαξαν βιώσιμο και πολλαπλασιαστικό έργο σε πολλά επίπεδα. Γιατί όπως γράφουν σε ένα από τα γραπτά τους, και με αυτό θα κλείσω γιατί δεν θέλω να μακρηγορήσω, αν θες να πας γρήγορα κάπου, πήγαινε μόνος σου. Αν θες να πας μακριά, πήγαινε με άλλους. Αν θέλετε να πάτε μακριά, πάρτε και αυτούς μαζί. Αυτοί θα πάνε πολύ μακριά. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια. Μας δώσατε δύναμη, μας δώσατε θάρρος.
όρεξη και χαρήκαμε που μπήκατε στα σχολεία μας. Μακάρι να το καταφέρουν και άλλοι αυτό. Τα σχολεία μας είναι ανοιχτά. Διψούν για τέτοιες δράσεις. Να είστε καλά όλοι που συμμετείχατε σε αυτή τη διαδικασία. Αγαπητοί μου φίλοι, ήσασταν ευγενέστατοι και εξαιρετικοί στην όλη συντονισμό της διαδικασίας, έτσι που πέσατε έξω μόνο 5 λεπτά, το οποίο δεν οφείλεται σε εσένα, αλλά στην πολυλογία τη δική μου. Να είστε καλά.